εσάς. Πρόσφατα είχα ανεβάσει τα πρώτα 2 λεπτά από το gameplay του Control. Ήταν ουσιαστικά η εισαγωγή που θα δούμε και παρακάτω. Είχα ανεβάσει σε όλα τα social media του καναλιού links για όλα από κάτω, όπως και του server Discord, ώστε να μπείτε στην παρέα μας και να κουβεντιάζουμε, να συζητάμε για θέματα απόψης και διάφορα τέτοια. Αν θέλετε να γίνει σειρά. Εγώ παρόλα αυτά δεν ξέρω τώρα αν θα γίνει 100% σειρά, αλλά θα το παίξω μόνος μου το παιχνίδι, ούτως ή άλλως. Οπότε κάνω εγγραφή την αρχή μου στο παιχνίδι και αν σας αρέσει πείτε μου από κάτω, πείτε μου στα social media, στο server, στο Discord, αν θέλετε να γίνει σειρά και να το δούμε μαζί όλο το παιχνίδι. Λογικά σε κάποιο live stream θα το δούμε. Οπότε πάμε σιγά σιγά να δούμε ξανά την εισαγωγή μαζί. This is gonna be weirder than usual. Can't be helped. You called me. So here I am. I know I shut you out sometimes. I'm always glad to hear from you. It's just that I get my hopes up. So many times it's led to nothing. I found nothing. It's like we live in a room and there's a poster on the wall. We stare at it and we think that's the whole world. The room and the poster. The picture's something nice. A landscape, a famous person. Like in that movie, what is it called? The prison movie. The room's a cell and the picture, it's different. For each of us, it can be beautiful or terrible, but we're all transfixed. But it's all a lie, something to distract us from the truth. They're lying to us. We're lying to ourselves. The room's not the world. The world is much bigger and much stranger. There's a hole hidden behind that poster that leads to the real world. We all feel safe in that room. But sometimes something crawls out from behind the poster. And the ones that see it happen freak out and try to forget what they saw. I'm here. Why did you bring me here? Hello. Ωραία. Οπότε αυτό που ξέρουμε προς το παρόν από το Control είναι ότι αυτό που μας λέει ότι έχει πάει εκεί. Για ποιο λόγο δεν μας λέει. Αυτό που ξέρουμε από το από πριν κυκλοφορήσει το παιχνίδι ότι έχει κάποια σχέση με τον αδερφό της. Οπότε, για πάμε. Here? Εγώ δοκιμάζω κουμπιά εδώ πέρα, έτσι, κλασικά. Το λογικό είναι να πάμε εδώ. Ωραία.
Ωπ, τι έγινε, ανοίγουν μόνες τους πόρτες. Μάλλον, ναι. Δεν έχει εδώ κάτι να βρούμε. Έτσι κάνουμε και sprint. Ωραία. Οι πόρτες με αισθητήρα. Ωραία. Δεν έχουμε κάποιο health aid εδώ. Στο πάνω βλέπω λίγο κάπως το χειρισμό της κάμερας. Federal Bureau of Control. All these years I've been looking for them and they were hiding in plain sight. Από πού μπαίνουν στα γραφεία τους τα πάντες. Όχι, δεν μου έκανε εδώ. Όχι, απέναντι είναι. Εδώ. Σιγά σιγά πιστεύω θα τα μάθουμε και για τα υπόλοιπα για το παιχνίδι. Δεν έχω δει τίποτα. Μόνο ότι μας έχει δείξει η εταιρεία στην αρχή και όχι gameplay τόσο. Βλέπω κάποιος είναι εδώ. Ο καθαριστής είναι εδώ. Hey, excuse me. There you are. You are here about the job. Janitor's assistant. You need to go to the interview. Go that way to the elevator. Thanks. Elevator that way. Got it. Very good. I'm Ahti, the janitor, by the way. You'll work for me. You can say I sent you. If they don't hire you, then you are no hell of it. There'll be work for the axe. Take them behind the sauna, you hollowed. I've done enough night shift loner jobs to know it makes us come off weird. Ahti, the janitor, is a friendly face in my book. Better than somebody with no face at all. Think about it. No face. Ήδη φαίνεται αρκετά περίεργο. The cell and the poster. I was 11 years old the first time I saw behind the poster. They told me I imagined it. I've been trying to pull it down ever since. Will you help? Πολύ ατμοσφαιρικό δείχνει εξ αρχής και πολύ του movie φάση.
Okay. Είναι ψαρωτικό. Did I lose you there for a moment? You know what's on my mind. My baby brother, Dylan. 17 years since the men of this bureau took him. Ουσιαστικά χτυπές τον γερμός εδώ. Πιστεύω το λόγο το μάθουμε σε λίγο. Εδώ έκανε save. Και μου φαίνεται ότι ανοίγουν πόρτες. Υπάρχει πολύ πράγμα για να διαβαστεί. Objects of power can cause or be results of AWE's altered world events, intrusions upon the perceived reality. Now, the service weapon is, of course, a prime example of an OOP, a very powerful one, ingrained in the Bureau's DNA, a key component in our prime candidate program. Come out of that Russian roulette a winner and you, you're it. Look at this place. Where am I? Ακριβώς. Α, ουσιαστικά αυτό είναι το tutorial. The same gun. Πότε ουσιαστικά κάπως... Okay. Now I have a gun. Έτσι, κάπου εκεί απέκτησε τις δυνάμεις της, που δεν ξέρει το πώς. Οπότε έχει άπειρες σφαίρες, να το πούμε έτσι. Όταν το χρησιμοποιείς γεμίζει.
και δεν είναι έτσι όπως το βλέπω αρκετά δυνατό. Απλά σε βοηθάει για την απόσταση. Pyramid spoke to me and it was just noise and I understood every word. And this gun's alive. You know what? I'm happy. Happy to be here. Things have quieted down outside. Is it safe to go? Αυτό που μπορώ να καταλάβω είναι ότι το tutorial που είδαμε εμείς έγινε ουσιαστικά με το που πιέσει το όπλο στο χέρι της. Τι θες τώρα? Σου γράμμες. You can't let this happen. You can't let this happen. Στο μυαλό της συμβαίνει. You can't let this happen. You can't let this happen. Συμβαίνει όντως τώρα. Είναι απλά στο μυαλό της. Οπότε αυτά εδώ πέρα τα μαζεύει και παίρνει health. Ω, ωραίο. Δεν ξέρω πώς φαίνεται στο βίντεο. Αλλά εδώ φαίνεται τρομερό στην οθόνη. Α, δεν σπάνε τα τζάμια. Ωραία, και μαζεύουμε και health. Ωπα, material και παίρνουμε assets. Τι είναι αυτά? I have a clearance, να μπω ουσιαστικά, ναι.
για το Apple Multimedia αυτή η κασέτα που ήταν να ακούσουμε, οπότε λογικά τώρα θα μπορώ να ανοίξω την πόρτα εκείνη πίσω που πήραμε την κάρτα. Όχι. Α, και μπορώ να μπουν διάφορα mods. Αλλά δεν πάει. Α, για εδώ. Personal mode. Energy recovery speed. Okay. Και κλείνει. Λογικά θα ανοίξει τώρα και κάποια άλλη πόρτα. Σταμάτησε η φωνή. Το ότι δεν σου δίνει σχεδόν τίποτα το παιχνίδι. Είμαστε περίπου 20 λεπτό τώρα και σχεδόν τίποτα. Λογικά πάμε από εδώ. Να. Central Executive. Εδώ ήταν που έπρεπε να έρθουμε. The hissing sound that tried to invade me earlier. The hiss burrowing into everything in this place. Is the hiss your enemy? All right, it's our enemy. That babble's contagious. It burrows in like an infuriating melody that makes you hum it over and over. Τι μου σου πήγε κάτι; Δεν νομίζω. Δεν μου αφήνει, οπότε αναγκαστικά πρέπει να δείξω. Να μην μάζεψε, μου φάνηκε τα health points. Για να. Ναι, ωραία. Οπότε θέλει λίγο παραπάνω εξοικείωση το παιχνίδι. The hissing sound that tried to invade me earlier. The hiss burrowing into everything in this place. Is the hiss your enemy? Alright, it's our enemy. Είναι πάρα καλή, ε.
Λογικά εδώ κάτι θα κερδίσω. Holy shit! You did it! We did it! Hello? Can you hear me? Are you with us? Are you still sane? Ωραία, οπότε έχω τη δυνατότητα από εδώ να κάνω fast travel. Σε κάποιο σημείο που έχω ξεκλειδώσει ουσιαστικά. Speak with a voice on the safe room intercom. Ωραία. Και κάπου εδώ σταματάει το πρώτο επεισόδιο, να πούμε, δεν ξέρω. Το κομμάτι που βλέπουμε μαζί το control ως τώρα. Μου θυμίζει πάρα πολύ το Quantum Break, όλα τα assets που χρησιμοποιεί, το στυλ των περιβαλλόντων, αλλά πολύ πιο σκοτεινό, φαίνεται πολύ πιο σκοτεινό, θυμίζει λίγο horror και ίσως και να έχει και κομμάτια από παλαιότερα παιχνίδια της Remedy, ίσως στο story, από αυτά που βλέπω ως τώρα. 100% δεν έχω καταλάβει το lore και το τι συμβαίνει. Αυτό που καταλάβει είναι ότι κατά πάσα πιθανότητα την ώρα που έπιασε το όπλο, σαν να ενεργοποιήθηκε κάτι μέσα της, και να συμβαίνουν στην πραγματικότητα αυτά, να συμβαίνουν στο μυαλό της, θα δούμε, δεν ξέρω. Οπότε ως εδώ ήτανε, μην βγήκε πολύ μεγάλο το βίντεο, κάτι σαν let's play είναι τα πρώτα 20 λεπτά του 25 λεπτά του control. Οπότε αφήστε από κάτω ένα σχόλιο, επειδή μόνο σας άρεσε αυτό που βλέπετε. Θα ελπίζω να βγει και καλή ποιότητα για να μπορέσω να το βάλω και να είναι σταθερό χωρίς drops. Ελπίζω να βγει και καλή ποιότητα από το βίντεο. Αν σας άρεσε, ένα like από κάτω, ένα dislike αν δεν σας άρεσε, πείτε μου τι σας άρεσε, τι σας άρεσε, τι μπορούμε να διορθώσουμε. Την ποιότητα την παλεύω ώστε να βγαίνει όσο πιο crispy και καθαρό γίνεται. Δεν είναι 100% στο χέρι μου πάντα. Στην περιγραφή όλα τα links για τα social media του καναλιού και για ένα site που τρέχω πιλωτικά, που τρέχουμε πιλωτικά, και αν έχει ανταπόκριση, γιατί όχι να γίνει και μόνιμο. Όπου εκεί θα ανεβαίνουν όλοι τι βίντεο βγάζουμε, θα μπορείτε να δείτε τα live streams, και κατά πάσα πιθανότητα μπορεί να ανεβαίνουν και τίποτα άρθρα, κάτι τύπου άρθρα. Θα δούμε πώς θα πάει όλο αυτό. Αυτά, τα λέμε. Γεια σας.